Καλώς ήρθατε στην πανέμορφη Σαντορίνη. Ελάτε μαζί μας να ανακαλύψουμε τα πάντα για αυτό το όμορφο και διάσημο νησί. Πήγαμε, παιδιά. Η υπέροχη θέα. Οκ. The camera is okay as well. Well done. Well done. You saved it I all. didn't see the step. Ας πούμε ότι αρχίσαμε με πεσιό το επεισόδιο. Εντάξει, γούρι. Η κάμερα είναι εντάξει, τα πόδια της Νίκης είναι εντάξει, λίγο ματάκι εδώ σιγά. Λίγο Σιγά εδώ. τώρα. Σιγά. Εντάξει. Έλα μωρέ, συμβαίνουν αυτά, Να προσέχετε τα σκαλοπάτια, παιδιά. Είναι λίγο αόρατα. Ναι, εδώ. Όπως Όταν λέτε. κατεβαίνεις είναι αόρατα. Να μην κοιτάτε την κάμερα, να κοιτάτε κάτω που πατάτε. Αλλά η θέα είναι για να φας τα μούτρα σου έτσι. Δεν σε εδώ μια θέα. Μόλις είδα η θέα, παιδιά, έπεσε με τα μούτρα κάτω. Πριν πούμε όμως για τη Σαντορίνη, πάμε να δούμε το πώς φτάσαμε εκεί. Το ταξίδι ξεκίνησε από την Μύκονο, όπου πήραμε το γρήγορο φέρι, το οποίο κόστισε 89 ευρώ και 20 λεπτά. Η διάρκεια του ταξιδιού ήταν περίπου 2 ώρες. Καθώς πλησιάζαμε, εκπλαγήκαμε, καθώς δεν ξέραμε ότι η Σαντορίνη είναι διαφορετική από τα άλλα νησιά. Πατώντας το πόδι μου λοιπόν, είχα ήδη μια αρνητική εντύπωση για αυτό το νησί. Μόλις φτάσαμε στο νησί, και αντί για νησί είναι σαν βουνό. Ισχύει. Και όχι μόνο σαν βουνό με λαοθάλασσα από κάτω. Έχει άπειρο κόσμο που βγαίνει από το πλοίο, σχεδόν ποδοπατηθήκαμε. Με το που φτάσαμε στο λιμάνι, βρήκαμε πολλά λεωφορεία που περίμεναν να μεταφέρουν τους νεοσύλλεκτους τουρίστες. Η απόσταση μέχρι τα Φυρά είναι περίπου 8 χιλιόμετρα, αλλά παίρνει περίπου μισή ώρα για να φτάσεις. Είναι τέλειο, παιδιά. Πρώτη φορά συναντώ τόσο κοντά από το πλοίο το λεωφορείο. Με το που βγαίνεις υπάρχει το λεωφορείο, το πήραμε και φτάνουμε στον προορισμό μας σε λίγο. Φυσικά υπάρχει και η επιλογή του ταξί ή της ενοικίασης οχήματος, αλλά εμείς επιλέξαμε το λεωφορείο, το οποίο κόστισε 2 ευρώ το άτομο. Στο μπροστινό κάθισμα από εμάς υπήρχαν 2 ηλικιωμένοι Γάλλοι, οι οποίοι αντί για 2 ευρώ έδωσαν 1,5 ευρώ στον ελεγκτή. Τότε αυτός τα πήρε στο κρανίο και άρχισε να τον βρίζει ότι του έκανε επίτηδες για να τον κλέψει. Μάλιστα τον αποκάλεσε βρωμιάρη και γύφτο, ουρλιάζοντας τα ελληνικά και αφήνοντας εμάς παγωτό, οι οποίοι θεωρήσαμε πως ήταν καλύτερα να μην αντιδράσουμε. Και με αυτή την ευχάριστη νότα φτάσαμε στο κάμπινγκ όπου θα μέναμε, το οποίο λέγεται Santorini Camping, το οποίο μας κόστισε 40 ευρώ τη νύχτα. Το πολύ θετικό ήταν ότι έχει αυτή την υπέροχη και μεγάλη πισίνα. Μόλις εγκατασταθήκαμε, πήγαμε κατευθείαν για βόλτα, για να δούμε γιατί γίνεται όλος αυτός ο ντόρος για τη Σαντορίνη. Εμείς μέχρι στιγμής είχαμε ανάμεικτα συναισθήματα, μιας που μας είχαν πει πως οι θάλασσες δεν είναι οι καλύτερες που θα βρει στην Ελλάδα και μέχρι στιγμής δεν είχαμε εντυπωσιαστεί. Όμως ξαφνικά όλα άλλαξαν. Η θέα, παιδιά, είναι μαγευτική. Είναι απίστευτο να είσαι πάνω σε ένα τέτοιο βουνό, Και να βλέπεις άσπρα αυτό. σπιτάκια, τη θάλασσα που είναι καταγάλανη, βασικά μπλε σκούρι είναι. Και να βλέπεις και το πάτωμα από πολύ κοντά. Γι' αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον. Μόλις αντικρίσαμε τη θέα, αλλάξαμε κατευθείαν γνώμη για το νησί και μείναμε με το στόμα ανοιχτό να την κοιτάμε. Καταλάβαμε ακριβώς γιατί γίνεται τόσο μεγάλος δώρος για τη Σαντορίνη. Τα Φυρά είναι η πρωτεύουσα της Σαντορίνης και βρίσκονται στην δυτική πλευρά του νησιού. Τα Φυρά είναι γνωστά για την εκπληκτική πανοραμική θέα στο Αιγαίο Πέλαγος, το βυθισμένο ηφαίστειο και τα γειτονικά ηφαιστειακά νησιά. Σκαραφαλωμένη στην άκρη των βράχων της Καλτέρας, η πόλη προσφέρει εκπληκτική θέα, ιδιαίτερα κατά την Ανατολή και τη Δύση του ηλίου. Υπέροχο. Τέλεια χρώματα στον ουρανό, μουσικούλες παντού και έχει και άπειρο κόσμο που βγάζει φωτογραφίες και βιντεάκια για το Instagram. Ναι, παιδιά, γίνεται πανικός. Μιλάμε, είμαστε εδώ τέλη Σεπτεμβρίου και είναι ακόμα γεμάτη η Σαντορίνη. Δεν σταματάει να γεμίσει με ανθρώπους από όλο τον κόσμο. Δεν σταματάει η σεζόν, δεν σταματάει ποτέ. Ακριβώς. Και εδώ έχουμε παντού μαγαζάκια τα οποία έχουν ουσιαστικά εστιατόρια. Μιλάμε για εστιατόρια με φαγητό, ποτάκι και υπέροχη θέα. Υπάρχουν τόσα μαγαζιά με προνομιακή θέα. Και να πούμε επίσης ότι οι τιμές δεν είναι εξωφρενικές. Ναι, από ό,τι είδαμε είναι λογικές. Θα σας δείξουμε τώρα περπατώντας και λίγες τιμές που θα συναντήσουμε στο δρόμο μας. 30 ευρώ μπλουζάκι. Αυτό. 50 ευρώ το φόρεμα. 20 ευρώ αυτά τα φορεματάκια. Take away bar. Για να δούμε λίγο τιμές εδώ. 8 ευρώ τα κοκτέιλάκια. Τα βασικά, τα γνωστά. Μιλάμε για 8 ευρώ. Οκ, αλλά είναι στο χέρι, έτσι. Tequila bomb, Jagger bomb, 3 ευρώ. Και 4 ευρώ. Οκ, δεν ξέρω τι είναι αυτό, μάλλον σφινάκια. Έχει και αρκετά μαγαζάκια που προσφέρουν ένα σε ένα δώρο, έχουν κάτι τέτοιες προσφορές. Happy hour και λοιπά. Happy hour. 7 με 9, κάποια είναι το πρωί νομίζω. Ναι, Ποιος είναι το πρωί? κάτι.
Έλατε. Σαλάτες 8,5, 9, 6, 9, 14 ανάλογα τη σαλάτα. Μακαρόνια 17, καρμπονάρα 10. Αυτά τα στενάκια είναι πάρα πολύ όμορφα. Είναι γεμάτα προϊόντα, μαγαζάκια και κόσμο που περπατάει και ψωνίζει ή απλώς κοιτάει. Δεν είμαι σίγουρος αν ψωνίζει όντως. Εμείς κοιτάμε πάντα. Εμείς σίγουρα κοιτάμε. Ψωνίζουμε με τα μάτια μας δηλαδή. Για πείτε μας σχόλια, θα θέλετε να αγοράσουμε κανένα καινούργιο ρούχο να φορέσουμε στα επόμενα επεισόδια. Και αν ναι, τι είδους ρούχο. Εντάξει, μην με βάλεις να βάλω κανένα ροζ φόρεμα, δεν υπάρχει καμία περίπτωση. Πορτοκαλί, ίσως. Ούτως ή άλλως δεν θα το κάνουμε, απλά πείτε το εσείς για να αυξάνουμε τα σχόλια. Έτσι ακριβώς, για τον αλγόριθμο του YouTube, ναι. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ, πάλι προϊόντα, άλλο ένα δρομάκι που οδηγεί προς τα κάτω κάπου. Οκ. Σε πιάσα. Τι κάνεις εκεί, Τίποτα. τι τρως. Κρεμμύδι. Για να δούμε εδώ. Πίτα, φαλάφελ που κάνει 3 ευρουλάκια. Πολύ ωραία. Δοκίμασε λίγο να μου δείξεις, να μου πεις άμα είναι καλό. Η πατάτα είναι καλή προφανώς, είναι η ίδια παντού. Και πες μου τώρα για το φαλάφελ. Ακούω. Είναι καλό. Τέλεια. Λοιπόν, εδώ έχουμε άρα το φαλάφελ 3 ευρώ και εδώ έχουμε πίτα γύρω κοτόπουλο 3,80. Οφείλω να παραδεχτώ ότι δεν έχω ξανασυναντήσει τόσο καλές τιμές πρόσφατα. Ούτε εγώ. Και είμαστε πού? Στη Σαντορίνη. Σ' αρέσει. Να βάλω και το ζυγάκι. Σούπερ. Εδώ έχουμε πολύ υγιεινές επιλογές, έχουμε χυμούς, Έχουμε smoothie, φρούτα και τα λοιπά. φρούτα, αλλά φυσικά εμείς θα πάρουμε κόκτέιλ. Είναι σαν να πάρουμε μία πίνα κολάντα και ένα στρομπεριντάκι. Εσύ θα το πιείς. Εντάξει, ας πούμε τώρα στο κοινό ότι θα πιείς εσύ το ένα, ναι. Παιδιά, εγώ θα πιω το ένα και η Νίκη το άλλο. Η Νίκη, επειδή ευκαιρία να παρουσιάσουμε μερικές θερμιδικές βόμβες εδώ στο κοινό, πάρτε παιδιά, όπα. Όπα. Ωραίο. Κοκτέιλάκι. Παγωμένο και κοκτέιλάκι στο χέρι, βολτούλα, για να ανακαλύψουμε λίγο την Σαντορίνη τη νύχτα. Πηγαίνουμε προς το παλιό λιμάνι και παιδιά δείτε τι είδαμε, δείτε. Καταπληκτική. Υπέροχα χρώματα. Και από την άλλη είναι αυτά τα τέλεια σπιτάκια, το ένα πάνω στο άλλο στο λόφο. Λοιπόν, να πούμε ότι το ηλιοβασίλεμα έχει αφήσει κάτι δες εκεί. Ένα φως στο βάθος στον ορίζοντα. Απίστευτο. Λοιπόν, έχουμε αυτό το ηλιοβασίλεμα και έχουμε ταυτόχρονα κάποια φώτα πολύ ωραίες ταράτσες και πισίνες. Είναι πανέμορφα. Σε αυτό το σημείο να πω εγώ ότι τη συνόμπαρα λιγάκι τη Σαντορίνη, γιατί δεν έχει παραλίες και τέτοια. Και μόλις έφτασα λέω τι είναι αυτό. Αλλά εντάξει, έχει άλλη αμορφιά η Σαντορίνη. Έχει θέα από παντού ουσιαστικά. Αυτό είναι το μοναδικό της χαρακτηριστικό και μάλιστα είναι παντού όμορφα. Όπου και κοιτάξεις είναι όμορφα. Τελικά αποφασίσαμε να μην πάμε στο παλιό λιμάνι και ανταυτού γυρίσαμε στο κάμπινγκ και ήπιαμε άλλο ένα ποτό πριν πάμε για ύπνο. Λοιπόν, εδώ το happy hour είναι ουσιαστικά τι? Είναι 2 κοκτέιλ στην τιμή των 10 ευρώ και αυτό είναι μεταξύ 7 και 10 το βράδυ. Οπότε πολύ βολικό, ήρθαμε εδώ για 2 κοκτέιλάκια για να τελειώσει η μέρα εδώ. Και τα λέμε αύριο. Και καθώς πέφτει η νύχτα στην πανέμορφη Σαντορίνη, να σας ρωτήσουμε αν σας αρέσει το βίντεο. Ναι, τότε πατήστε το κουμπί του like και συνεχίστε να παρακολουθείτε γιατί έχουμε πολλά ακόμα να σας δείξουμε. Το επόμενο πρωί ξυπνήσαμε και πήραμε καφέ, ο οποίος κόστισε 2 ευρώ και 50 λεπτά. Καλημέρα. Καλημέρα, παιδιά. Ξυπνήσαμε και πήραμε ένα καφεδάκι και πάμε να ξεδαπνίσουμε την Ία. Είναι λοιπόν γεγονός ότι χάσαμε οτιδήποτε τραβήξαμε στην Ία και έτσι το μόνο που μας απέμεινε είναι τα stories από το κινητό. Όταν πήγαμε είχε πάρα πολύ κόσμο, πανέμορφα στενάκια και χρωματιστά μαγαζάκια σε κάθε γωνιά. Είναι μια απερίγραπτη εμπειρία που συνδυάζει εκπληκτική θέα, παραδοσιακή αρχιτεκτονική, υπέροχα καταστήματα και αξέχασες στιγμές που θα σας μείνουν πολύ μετά την αναχώρησή σας. Εδώ βρισκόμαστε στο καστέλι του Αγίου Νικολάου, από την ομώνυμη υπόσκοφη εκκλησία που υπήρχε από το 1450. Δυστυχώς όμως μετά το σεισμό του 1956, από το κάστρο σώζεται μόνο ένας πύργος, ο οποίος γι' αυτός πλέον είναι κατεστραμμένος. Μπορεί να χάσαμε όλα μας τα πλάνα εκτός του drone, όμως ποιο είναι το θετικό της υπόθεσης? Ότι θα έχετε την ευκαιρία να ανακαλύψετε οι ίδιοι όλα τα μυστικά αυτού του μαγικού τόπου, ο οποίος είναι ο αγαπημένος μας σε ολόκληρο το νησί της Σαντορίνης. Το περπάτημα στην Ία μας επέτρεψε να βυθιστούμε στην ομορφιά και τη γοητεία αυτού του μοναδικού ελληνικού χωριού. Για να σας δώσουμε μια ιδέα, η Ία βρίσκεται εδώ, δηλαδή στο βορειοδυτικό άκρο του νησιού, ενώ η Θήρα για παράδειγμα βρίσκεται κάπου κεντροδυτικά.
Εκεί στην Ία αρχίσαμε να κατεβαίνουμε αυτή την κατηφόρα, η οποία οδηγεί στον κόλπο Αμμούδη, το οποίο είναι ένα μικρό ψαροχώρι που βρίσκεται στην βάση των βράχων κάτω από την Ία. Ο κόλπος Αμμούδη φημίζεται για τη γοητευτική και γαλήνη ατμόσφαιρά του, καθώς και για την εκπληκτική του θέα στο Αιγαίο πέλαγος και την καλντέρα της Σαντορίνης. Μετά επιστρέψαμε στα Φυρά και έτσι έκλεισε άλλη μια μέρα σε αυτό το μαγικό νησί. Την επόμενη μέρα κατευθυνθήκαμε προς το παλιό λιμάνι για να πάμε στο ηφαίστειο της Σαντορίνης. Για να κατέβεις κάτω υπάρχουν 3 επιλογές. Η πρώτη είναι να πάρεις το τελεφερίκ, το οποίο κοστίζει 6 ευρώ. Η δεύτερη είναι να κατέβεις με τα πόδια. Και η τρίτη είναι να πάρεις γαϊδουράκι. Μετά από μόλις 15 λεπτά στην βάρκα, φτάσαμε στο ηφαίστειο. Εκεί ήταν να μείνουμε για μια μισή ώρα. Γενικά θεωρείται μια διαδρομή μέτριας δυσκολίας και χρειάζεται κατά μέσο όρο 52 λεπτά για να ολοκληρωθεί. Λοιπόν, παιδιά, βρισκόμαστε στη λεγόμενη θέση Γ, από όπου μπορούμε να δούμε ακόμα καπνό από τον ενεργό, σχετικά ανενεργό κρατήρα. Φυσικά μπορεί ανά πάση στιγμή να γίνει κάτι, θα το ξέρουν περίπου 3 μήνες πριν, αν θα υπάρξει μια νέα έκρηξη. Εμείς εδώ θα ρίξουμε μια ματιά στους καπνούς προς το παρόν και νιώθουμε μια θερμοκρασία αυξημένη. Οπότε, αν βάλουμε εδώ μέσα το χέρι μας, νιώθουμε τη θερμοκρασία του καπνού. Αν βρούμε την πηγή στις θερμές πηγές, θα βρούμε το πολύ πολύ ζεστό νερό. Αν απλά πάμε στο καφέ χρώμα, το νερό είναι χλιαρό. Οπότε να θυμάστε, πρέπει να πάω στις θερμές πηγές και να βρω την πηγή για να βγει το ζεστό νερό. Φύγαμε λοιπόν για εξερεύνηση και φυσικά αρχίζουμε με ένα ακροβατικό. Η τελευταία μεγάλη έκρηξή του πραγματοποιήθηκε περίπου πριν από 3.600 χρόνια και οι επιπτώσεις της ήταν σημαντικές. Η ηφαιστειακή δραστηριότητα συνεχίζεται και οι επιστήμονες παρακολουθούν την κατάστασή της για την ασφάλεια των κατοίκων και των επισκεπτών. Αυτή η εντυπωσιακή ιστορία παρέχει έναν εξαιρετικό πολιτιστικό και γεωλογικό πλούτο στη Σαντορίνη. Δεν θα μπορούσαμε να παραλείψουμε λοιπόν να τραβήξουμε πολλά βίντεο και φωτογραφίες σε αυτόν τον τόσο μοναδικό τόπο. Και καθώς απολαμβάναμε το τοπίο, ξαφνικά συνειδητοποιήσαμε ότι είχαμε αργήσει για το ραντεβού μας με τη βάρκα. Αρχίσαμε να τρέχουμε λοιπόν. Και αν θέλαμε να προλάβουμε τη βάρκα, έπρεπε να τρέξουμε γρήγορα. Αυξάναμε όλο και περισσότερο την ταχύτητά μας, με αποτέλεσμα να χάσουμε ένα φίλτρο που είχαμε για την κάμερα, το οποίο υποθέτω θα μείνει για πάντα θαμμένο κάτω από τις ζεστές ηφαιστειακές πέτρες. Αργήσαμε για τη βάρκα και τρέχουμε. Ωραία εμπειρία. Παιδιά, ωραίο είναι να τρέξει στο ηφαίστειο. Οι καθυστερημένοι τρέχουν να προλάβουν τη βάρκα. Τέλεια. Ελπίζω να πηγαίνουμε καλά. Λοιπόν, για όσους αγχώθηκαν, παιδιά, προλάβω. Εντάξει, φτάσαμε ακριβώς 1 και 10, 1 και 10 έφευγε. Το καλό είναι ότι φοράμε αθλητικά, οπότε να έχετε υπόψη για αυτούς οι οποίοι έχουν καλή φυσική κατάσταση φυσικά και θέλουν να ρίξουν λίγο τρικναδάκι στο τέλος, να πιάσουν τη βάρκα. Καλό είναι να έχουμε αθλητικά. Μπορείτε να καθυστερήσετε δηλαδή. Ναι, με το πάσο σας δηλαδή και ρίξτε ένα σπριν στο τέλος και το έχετε. Τώρα που πάμε. Τώρα πάμε στα θερμά λουτρά, θα κάνουμε ένα μπανάκι εκεί. Είναι τα θερμά λουτρά ουσιαστικά που είναι από την άλλη μεριά του ίδιου νησιού ή στο άλλο νησάκι εδώ δίπλα, αν δεν κάνω λάθος. Μικρή Καμένη, κάπως έτσι λέγεται. Μικρή Καμένη, το οποίο παλιότερα ήταν η Σαντορίνη, αλλά χωρίστηκε λόγω του ηφαιστείου. Ακριβώς, παλιά ήταν η Στρογγύλη, δηλαδή η Σαντορίνη ήταν ένα στρογγυλό νησί και γι' αυτό λεγόταν Στρογγύλη. Και όταν έγινε αυτή η ιστορία με το ηφαίστειο, πότε ήταν το 1950. Όχι, αυτό ήταν το πιο πρόσφατο 1950, αλλά ουσιαστικά το μεγάλο που διέλυσε το νησί ήταν πιο παλιά. Το νησί διαλύθηκε, ουσιαστικά σχηματίζοντας τη νέα αυτή Σαντορίνη που γνωρίζουμε, και στο κέντρο εδώ που είμαστε είναι εκεί που ήταν ο κρατήρας. Και πάμε τώρα στα θερμά λουτρά. Να κάνουμε μπανάκι. Μόλις ξεκινήσαμε να φεύγουμε από τη νέα Καμένη και πάμε στην παλιά Καμένη όπου βρίσκονται τα θερμά λουτρά. Ακριβώς, όλα αυτά τα νησάκια παλιά ουσιαστικά ήταν μέρος της Στρογγύλης, το οποίο ήταν η Σαντορίνη, και λόγω του κρατήρα ουσιαστικά καταστράφηκε και έσπασε σε όλα τα μικρά νησάκια. Να πούμε ουσιαστικά ότι τα θερμά λουτρά είναι εξαιτίας του κρατήρα που υπάρχει ακόμα, είναι ενεργός, είναι από κάτω, μπορεί να πάει στιγμή να μας κάψει, μπορεί να συμβεί και κατά διάρκεια αυτού του επεισοδίου. Υπάρχει προειδοποίηση την ώρα μηνών, μην ανησυχείτε. Εντάξει, εμάς δεν μας το είπε κανείς, μπορεί να μην το μάθαμε και να είμαστε εδώ και να γίνει τώρα, παιδιά. Πάντως βάλαμε εμείς το χέρι μας μέσα στις πέτρες και ήταν όντως θερμές πέτρες και έβγαιναν καπνοί. Φτάσαμε λοιπόν στο σημείο και θα βουτήξουμε από τη βάρκα. Ακριβώς, οπότε να έχετε το νου σας, παιδιά, ότι θα πρέπει να αφήσετε όλα τα πράγματα στη βάρκα, θα βουτήξετε κατευθείαν για τα θερμά λουτρά και θα επιστρέψετε. Εδώ λοιπόν θέλουμε αδιάβροχη κάπα ή κάτι τέτοιο για το κινητό, αν θέλετε να τραβήξετε βίντεο. Βγαίνει μια πάτα, να μην έρθετε, δεν έχει μάθει.
Εντάξει, σίγουρα δεν είναι κρύο. Κρύο δεν είναι, έτσι. Αλλά δεν θα έλεγα ότι είναι και ζεστό, έτσι. Δεν σας πω με τι μοιάζει αυτό. Οκ. Εμείς προσφέρουμε μόνο αλφα ποιότητα υλικού και περιεχομένου στο κανάλι μας. Ναι, όπως η Νίκη να πέφτει από το σκαλί και να ματώνει το πόδι της. Μισό λεπτάκι να δείξουμε εδώ αλφα ποιότητα. Όπα! Τι να κάνουμε τώρα, αυτά είναι. Αυτό είναι από τη Μύκονο. Λοιπόν, Μύκονος έχουμε και λέμε 1, 2 δροσμιές. Και αυτό είναι από Και τη πάμε τώρα Σαντορίνη. Σαντορίνη. Πρώτη, δεύτερη και τρίτη μελανιά. Αλλά είμαστε ακόμα στις πρώτες 2 ώρες που είμαστε στη Σαντορίνη. Έχουμε μέλλον. Καλά πάει. Μην ξεχάσετε να παρακολουθήσετε το επόμενο επεισόδιό μας στη Σαντορίνη, όπου θα δούμε πολλά ακόμη όμορφα πράγματα και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας για πολλά περισσότερα βίντεο.